ζητάμε τη συμπαράσταση. Ησυχία, παιδιά! Γιατί έχουμε ένα σοβαρό πρόβλημα αυτή τη στιγμή που δεν μας έχουν πληρώσει ακόμα από τα έργα της Αθηνάς. Είναι ζητήματα που έχουμε κάνει τη δουλειά μας με τη ΓΕΤ, κατοικία και τα δάση μας. Κόπονται σιγά σιγά οι πιστώσεις για τα δάση και αυτό μας οδηγεί στην ανεργία. Θα στείλαμε βέβαια ένα υπόμνημα. Να κάνω μια ερώτηση στο πρωί, μ' άκουσε κανείς στην τηλεόραση? Βέβαια. Ακούσατε κανέναν άλλον? Όχι. Και ήδη έστειλα επιστολή στην κυρία Κατσέλη και θα επιδιώξω να μιλήσω μαζί της. Στην κυρία Πιρπίλη και λέω στην κυρία Κατσέλη, θα μου πείτε πού αλλού μπορώ να χτυπήσω πόρτα. Όπου μπορείτε εσείς κύριε Νομαρχά. Εσείς θα μου πείτε ποιοι άλλοι βλέπετε σε αυτό ένδειξε. Στο υπεχοδέ. Θα είναι στα εισαγόμενα του σωματείου. Λίγο για να καταλαβαίνω, διότι εσάς δεν σας παίξαν τηλεοράση και δεν ξέρω γιατί. Εγώ δεν σας είδα καθόλου. Μόνο για λίγο το R3. Για μισό λεπτό. Δευτερόλεπτα. Ναι, για μισό λεπτό. Εγώ έβγαλα δελτίο τύπου ότι θα έρθω για να τραβήξω τις τηλεοράσεις, αλλά έχουν και αλλού μπλόκα και δεν ξέρω. Αν πάρει φωτιά, θα πάρει και το Μαρακαγιατό. Ότι δεν πάρει ένα συνεχισμό θα πληρώσει. Η διεύθυνση ανατόσεων που ήταν υπεύθυνη για τελειώσει τα πρωτόκολλα περιλάβες, τα έχει κάνει. Από εκεί πήγε στο Περιφερειακό Ταμείο, από εκεί παραπέμπουν στο Ταμείο ΕΤΕΡΠΣ που είναι Ταμείο του ΕΤΟΠΟΔΕ. Αυτοί τώρα λένε να συνεδριάσει μια επιτροπή για να μας πληρώσουν. Αυτή η επιτροπή που δεν θα συνεδριάσει, αυτό εμείς αναμένουμε. Ωραία, τι κινήσεις κάνατε εσείς σε κεντρικό επίπεδο? Αυτή τη στιγμή έχουμε ενημερώσει όλους τους υπεύθυνους. Με επιστολές ή σε προσωπικές παρουσίες? Ναι, προχθές μάλλον έγινε μια συνάντηση του Υπουργείου Μακεδονίας, όπως το λέγαμε, Μακεδονίας Θράκης, με τον Γενικό Γραμματέα. Σήμερα είναι κλεισμένο, μάλλον, ναι, σήμερα στις 6-7 είναι κλεισμένο ένα παιδί στην Αθήνα, στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, με την κυρία Βαγγελή, και θα περιμένουμε βέβαια τι θα μας πούν. Θα γυρίσει η Επιτροπή, έχει πάει στο Σωματείο. Αφορά μόνο εμάς ή αφορά και άλλες περιοχές? Τους εργάτες του Σωματείου Μακεδονίας, Μακεδονίας Θράκης μόνο? Οι άλλοι έχουν πληρωθεί? Όχι, δεν έχουν πληρωθεί. Και αυτοί δεν πληρώθηκαν. Μόνο που ο πρόεδρος μου είπε να σας δώσω το σημείο αυτό, γιατί... Θα πάω λίγο πίσω γιατί εδώ κάηκα και... Μας απασχολεί πάρα πολύ εμάς αυτό, για να μην δίνουμε όταν έρθει η περίοδος αιτήματα και διεύγουν τα δάση. Αν τα δάση αυτά καθαρίζονται, γίνονται οι κατάλληλοι καθαρισμοί, μετά έχουμε αυτά τα ζευγάρια που έχουν κάποιες καλοκαίρες. Τους συντερισμούς. Να σας τονίσω ότι σε μέρη που λοτομούνται και γίνονται καθαρισμοί, δεν είναι τυχαίο που δεν υπάρχουν δουλειές. Δεν είναι τυχαίο όταν υπάρχουν μέσα κόσμος και δουλεύει. Εδώ οι δασικοί συνεταιρισμοί Χαλκιδικής, Σταυρού, Θεσσαλονίκης εδώ που δουλεύουν. Εγώ θέλω να είμαι απέναντί σας ειλικρινής και το ξέρετε ότι διακρίνω για την ειλικρινιά μου. Εγώ δεν ρίχνω ευθύνη ούτε στη μία ούτε στην άλλη κυβέρνηση. Ευθύνη διαχρονικά έχουν όλες οι κυβερνήσεις. Τα προβλήματά δεν είναι σημερινά, είναι διαχρονικά. Συμφωνεί. Άρα, στρατηγέ τι γίνεται, καλά είσαι. Άρα, μην ρίχνουμε ευθύνες στο σήμερα, να δούμε και το χθες που πιστεύω και τα ακούσατε ότι ευθύνονται πολύ περισσότερο χθες από το σήμερα. Για πες μου. Αυτά που έχετε σημειώσει είναι αυτά που μας καίνε. Άμεση πληρωμή που λέτε εδώ. Θα τα κυνηγήσουμε, βλέπεις. Εγώ πριν έρθω σε εσάς το πρωί και χωρίς να είναι το θέμα μου. Για τα ζώα που λέγεται μας καίνε, για τις ζωοτροφές και τη συνέχεια αυτά που έγινε στο κεντρικό. Για το καθεστώς των βαρέων και τα κοινικά των βαθερών και τα κοινικότερα. Ωραία, θέλετε αύριο να στείλω κανένα να μιλήσει κάποιος από εσάς? Ναι, να στείλετε.